Have you ever wandered further into your wildest dreams, where you're flying higher, do what you desire, where you can stay in love with your heart, and we'll meet one more time, and we will be together. Φίλες και φίλοι, έχω τη χαρά και τη τιμή σήμερα να έχω κοντά μου τον χειρουργό, ουρολόγο, ανδρολόγο, αναπληρωτή διευθυντή της 4ης ουρολογικής κλινικής του νοσοκομείου Μητέρα, Χρήστο Μοιράγια, με τον οποίο θα μιλήσουμε για τη λιθίαση του ουροποιητικού. Κύριε Μοιράγια, ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης στην εκπομπή. Είναι τεράστια η τιμή. Και εγώ σας ευχαριστώ, παρομοίως τη μεγάλη τιμή. Ας αρχίσουμε από τα βασικά. Εξηγήστε μας τι ονομάζουμε λιθίαση του ουροποιητικού. Ακριβώς όπως λέει και η φράση, η λιθίαση του ουροποιητικού είναι ουσιαστικά ο σχηματισμός λίθων, πέτρες, εντός του νεφρού. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι μέσα στα ούρα υπάρχουν κάποια άλατα, κάποιοι κρίσταλοι, οι οποίοι αποβάλλονται από τους νεφρούς, και όταν για κάποιους λόγους αυτοί οι κρίσταλοι συνενώνονται μεταξύ τους, τότε σχηματίζεται ο λίθος, η πέτρα δηλαδή, μέσα στα νεφρά. Γιατρέ μου, τι προκαλεί συνήθως την δημιουργία των λίθων? Έχει να κάνει με την διατροφή μας? Οι προδιαθεσικοί παράγοντες, αν θέλετε, και οι αιτίες που προκαλούν τη λιθίαση είναι αρκετοί. Η διατροφή, όπως πολύ σωστά αναφέρεται, είναι ένας συχνός παράγοντας κινδύνου για την εμφάνιση λιθίασης. Η θερμιδική μας πρόσληψη παίζει ρόλο. Η κατανάλωση κόκκινου κρέατος σε μεγάλες ποσότητες επίσης παίζει ρόλο και μπορεί να οδηγήσει με τη σειρά της στο σχηματισμό λιθίασης. Και το κυριότερο που αφορά τη διατροφή φυσικά είναι η μη επαρκής ενυδάτωση. Η ελλειπής κατανάλωση νερού αφήνει τον οργανισμό, ας το πούμε, σε μια μόνιμη κατάσταση αφυδάτωσης, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα οι νεφροί μας να παράγουν πολύ συμπυκνωμένα ούρα. Αυτό με τη σειρά του είναι ένα πολύ ευνοϊκό περιβάλλον, έτσι ώστε οι κρίσταλοι που είπαμε στην αρχή να ενωθούν και να γίνουν πέτρες. Ποιοι άλλοι παράγοντες επηρεάζουν την εμφάνιση λίθων? Εκτός από τη διατροφή που ήδη αναφέραμε, βασικό ρόλο παίζει και η κληρονομικότητα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν ένας από τους δύο γονείς μας έχει ιστορικό λιθίασης και μάλιστα έχει ξεκινήσει και σε νεαρή ηλικία, αυτό σημαίνει ότι έχουμε κι εμείς κάποιες πιθανότητες, περισσότερο από κάποιον που δεν έχει αυτό το ιστορικό, να την αναπτύξουμε στο μέλλον. Ρόλο παίζουν και κάποιες ανατομικές ανομαλίες που μπορεί να υπάρχουν εντός του ουροποιητικού συστήματος. Για παράδειγμα, αν υπάρχει μία στένωση εκεί που ο ουρητήρας ενώνεται με τον νεφρό, αυτό είναι ένας προδιαθεσικός παράγοντας δημιουργία λίθου εντός του νεφρού. Ή αντίστοιχα, εάν ένας άντρας έχει μια υπερπλασία του προστάτη, αυτό επίσης είναι ένας προδιαθεσικός παράγοντας για δημιουργία λίθου εντός της ουροδόχου κίστεως. Κύριε Μοιράγια, πάμε στα συμπτώματα. Είναι παρόμοια με τις ουρολίμωξεις? Μπορεί να μοιάζουν με την ουρολίμωξη, εδώ όμως θα κάνουμε έναν διαχωρισμό. Τα συμπτώματα της λιθίασης εξαρτώνται άμεσα από το πού βρίσκεται η πέτρα. Και τι σημαίνει αυτό? Εάν οι νεφροί μας έχουν γεννήσει μία πέτρα, η οποία όμως δεν προκαλεί απόφραξη στη ροή των ούρων προς την ουροδόχο κίστη, τότε μπορεί να μην το έχουμε καταλάβει καθόλου, να μην έχουμε καθόλου συμπτώματα, και μόνο στην περίπτωση που αυτή η πέτρα έχει μεγαλώσει σε μέγεθος, δηλαδή έχει φτάσει το 1,5-2,5 εκατοστά, τότε μπορεί να έχουμε κάποια άτυπα συμπτώματα, όπως μία αίσθηση βάρους στην περιοχή των νεφρών πίσω στην οσφή, ή μετά από πολύ έντονη δραστηριότητα να παρατηρήσουμε λίγο αίμα στα ούρα. Αλλά στην τυπική περίπτωση, αυτό που εμφανίζεται όταν η πέτρα δηλαδή αποφράσει τη ροή των ούρων, είναι ένας πόνος που όσοι τον έχουν περάσει δεν υπάρχει περίπτωση να τον ξεχάσουν. Είναι ο γνωστός κολικός του νεφρού, πολλές φορές με ναυτία, με εμφάνιση εμέτου,
με αίμα στα ούρα, με συχνοουρία. Ποιες διαγνωστικές επιλογές έχουμε σήμερα? Η πρώτη, πιο άμεση και πιο εύκολη εξέταση που μπορούμε να κάνουμε είναι ένα υπερηχογράφημα του ουροποιητικού. Από εκεί και πέρα, όταν θα προβούμε στη θεραπευτική μας παρέμβαση για τον κολικό, καλό είναι να έχουμε στα χέρια μας, πριν αποφασίσουμε τον τρόπο που θα παρέμβουμε, μία αξονική τομογραφία. Διότι η αξονική είναι η εξέταση εκλογής που χρησιμοποιούμε και μας δίνει πληροφορίες τόσο για τη σύσταση της πέτρας, όσο και για την ανατομία του ουροποιητικού μας. Η κιστεοσκόπηση θα μπορούσε να βοηθήσει? Η κιστεοσκόπηση μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη διάγνωση της λιθίασης της ουροδόχου κίστης, αλλά αποτελεί κομμάτι της θεραπευτικής μας παρέμβασης, γιατί όντως μπαίνουμε ενδοσκοπικά μέσα στην κίστη, για να φτάσουμε όμως στην πέτρα που συνήθως είναι σε κάποιο σημείο μέσα στον ουρητήρα ή μέσα στον νεφρό. Οπότε έτσι έχουμε και καλύτερη ορατότητα, σωστά? Σαφέστατα, εννοείται. Σήμερα με τις σύγχρονες μεθόδους που διαθέτουμε, οποιαδήποτε πέτρα, οποιασδήποτε σκληρότητας και οποιοδήποτε μεγέθους μπορεί να αντιμετωπιστεί με ασφάλεια, άριστα και οριστικά με ενδοσκοπικές ή ελάχιστα επεμβατικές μεθόδους. Κύριε Μοιράγια, πάμε λοιπόν στην αντιμετώπιση. Είπατε πως έχουμε πολλές σύγχρονες και ελάχιστα επεμβατικές τεχνικές σήμερα. Ποιες είναι λοιπόν οι επιλογές μας? Είναι τρεις. Η πρώτη που θα αναφέρουμε είναι και η αρχαιότερη. Μπήκε στη ζωή μας αρχές της δεκαετίας του 80 και είναι η εξωσωματική λιθοτριψία. Η δεύτερη θεραπευτική επιλογή που έχουμε και είναι πια παρεμβατική, είναι χειρουργική, είναι η λεγόμενη διαδερμική νεφρολιθοτριψία. Αυτή η θεραπεία αφορά λίθους του νεφρού και μάλιστα μεγάλου σε μέγεθος, δηλαδή συνήθως άνω των 2 εκατοστών. Η τρίτη μας χειρουργική επιλογή, η οποία είναι και πιο διαδεδομένη και πιο σύγχρονη, είναι η ενδοσκοπική μέθοδος. Μπαίνουμε χωρίς να κάνουμε καμία ατομή από τη φυσική οπή που έχουμε της ουρήθρας, με ειδικά εργαλεία, με κάμερα, και μπορούμε να εντοπίσουμε την πέτρα σε οποιοδήποτε σημείο του ουροποιητικού. Και με τη βοήθεια του λέιζερ, όσο σκληρή κι αν είναι, όπου κι αν βρίσκεται, όσες κι αν έχουμε, τις κάνουμε σκόνη, τις σκονιορτοποιούμε και η σκόνη αυτή μετά φεύγει με τα ούρα. Ποια η αποθεραπεία και η αποκατάσταση ο ασθενής μπορεί να επιστρέψει άμεσα στην καθημερινότητά του? Θα έλεγα και από προσωπική εμπειρία και από τις μελέτες που έχουν γίνει ότι η αποκατάσταση πλέον είναι άμεση. Και όταν λέμε άμεση εννοούμε ότι κάνουμε το πρωί μιας μέρας το χειρουργείο μας, το απόγευμα ο ασθενής είναι στο σπίτι του και την επόμενη μέρα το πρωί είναι στην εργασία του. Κύριε Μοιράγια, τα νέα είναι πολύ αισιόδοξα, πολύ ευχάριστα. Η επιστήμη έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες και συμβουλές για ένα τόσο συχνό θέμα που απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Πάνω απ' όλα για το έργο σας και για όλες αυτές τις νέες, τις σύγχρονες τεχνικές που μας αναφέρατε. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά.